Ήταν 8 Νοεμβρίου του 1926 όταν γεννήθηκε στο ζαχαροπλαστείο του Χαράλαμπου Χατζιωάννου στην οδό Λίδρας ο Ποέλ, ο οποίος μετά την παρέλευση 2 ετών μετονομάστηκε σε Αποέλ. Από τότε πέρασαν 97 χρόνια και οι γαλατσοκίτρινοι κατάφεραν να γράψουν με χρυσά γράμματα το όνομά τους στα αθλητικά και όχι μόνο δρόμενα της Κύπρου. Το Αποέλ πανηγύρισε στο ποδόσφαιρο συνολικά 63 τίτλους και 8 φορές πρόκριση στο Ευρωπαϊκό Όμιλο, με αποκορύφωμα την τεράστια επιτυχία της περίοδου 2011-2012, όταν έφτασε στους 8 του Champions League. Ευχή όλων η συνέχεια με μεγαλύτερες επιτυχίες. Είναι τιμή μου και προνόμιο να είμαι μέλος στη μεγαλύτερη και πιο επιτυχημένη ποδοσφαιρική ομάδα στην Κύπρο. Εγώ και τα μέλη του team στεκόμαστε μαζί ως κομμάτι των 97 χρόνων ιστορίας του Αποέλ και θα δώσουμε τα πάντα για να προσθέσουμε μέρες ζόξας στην ομάδα που υπηρετούμε. Οι πρωταγωνιστές της ποδοσφαιρικής ομάδας έσβησαν τούρτα στον Αρχάγγελο και έκαναν τις ευχές τους. 97 years. Χρόνια πολλά. I wish you all the best. Happy 97 years old to the greatest club in Cyprus. I'm very happy to be part of this amazing team, and this year I'm sure we all together we can achieve our target, we can win titles and we can bring at home titles. Τον Αποέλ δεν ξέχασαν ούτε και οι παλέμαχοι ποδοσφαιριστές, στέλνοντας τις ευχές τους για ένα λαμπρό μέλλον.